Δόξον Κύριε των λαών σου και ευλόγησον την κληρονομία σου. Νίκας της βασιλεύση κατά βαρβάρων δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σον δωρεόν αξίους ημάς πίσον Θεοτό και Παρθένε, παρορώσα τα πλημενήματα ημών και παρέκουσα η άματα της ελπής τη λαμβάνουξη, την ευλογία των ψυχών ημών. Της ελπής τη λαμβάνουξη, την ευλογία των ψυχών ημών. Εύχομαι το νέο δικαστικό έτος να είναι ένα έτος παραγωγικό, να είναι ένα έτος που αποδίδεται δικαιοσύνη, επειδή ακριβώς η δικαιοσύνη αποτελεί τον πυλώνα της δημοκρατίας και τη βάση της δημοκρατίας, και αυτό δημιουργεί σε όλους εσάς μια υποχρέωση. Η υπηρεσία της δικαιοσύνης συνεπάγεται, αλλά και προϋποθέτει την ενότητά σας. Σήμερα βλέπουμε οι πάντες ότι αυτή η δικαιοσύνη δοκιμάζεται και θα πρέπει οπωσδήποτε όλοι να σταθούν ο ένας δίπλα στον άλλο για να μπορέσουν να ξεπεραστούν τα προβλήματα και να βρείτε μια σωστή οδό πορείας. Καλή χρονιά, ευλογημένη γεμάτη υγεία σε όλους σας και στις οικογένειές σας και πάντοτε να είστε χαρούμενοι και ευτυχισμένοι. Σεβασμιότατε Μητροπολίτη Μεσσηνίας, προτού αρχίσω τις προσφωνήσεις, αισθάνομαι την ανάγκη δημοσίως να σας ευχαριστήσω και να σας συγχαρώ εκ μέρους όλων των Μεσσηνίων για την επιστολή παρέμβασή σας προς τον Υπουργό Υγείας, η οποία συνέβαλε τα μάλα μαζί με τους υπάρχοντες βουλευτές του νομού μας, τον κύριο Χρυσομάλη, τον κύριο Ματά και τους κοινωνικούς φορείς του τόπου για τη μη υποβάθμιση του νοσοκομείου Καλαμάτας. Μια απόφαση που έστω τελευταία στιγμή ο Υπουργός Υγείας κατάλαβε πόσο λανθασμένη θα ήταν και θα οδηγούσε σε μαρασμό του νοσοκομείου Καλαμάτας. Κύριε Πρόεδρε του Εφετείου Καλαμάτας, κυρία Εισαγγελέα Εφετών Καλαμάτας, κυρίες Πρόεδροι Πρωτοδικών Καλαμάτας, κυρίες Εισαγγελείς Πρωτοδικών Μεσσηνίας, δεν έχω συνηθίσει ακόμα, κύριες και κύριοι δικαστές και εισαγγελείς, κύριοι βουλευτές, κύριε Χρυσομάλη Μίλτο, κύριε Περικλή Ματά, κύριε Αντιπεριφερειάρχη, κύριε Δήμαρχε Καλαμάτας, κύριε εκπρόσωπε του Δήμου Μεσσήνης, συνάδελφε Ελένη Τσέβλου, κύριε Διευθυντά της Αστυνομικής Διεύθυνσης Μεσσηνίας, κύριε Διοικητά των Πυροσβεστικών Υπηρεσιών του Νομού Μεσσηνίας και όπως έχω ξαναπεί και μελλοντική αρχηγέ του Πυροσβεστικού Σώματος, κύριε Πρόεδρε του Συλλόγου Δικαστικών Υπαλλήλων, κύριε Πρόεδρε του Συλλόγου Δικαστικών Επιμελητών του Νομού Μεσσηνίου, του Εφετείου Μεσσηνίας, κύριε Αντιπρόεδρε του Επιμελητηρίου Μεσσηνίας, κύριε Παύλο Κρανιώτη, κύριε Πρόεδρε του Εμπορικού Συλλόγου Καλαμάτας, κύριε εκπρόσωποι του Οδοντιατρικού Συλλόγου Καλαμάτας, κύριε εκπρόσωποι των κοινωνικών και παραγωγικών φορέων της πόλης μας, είδα και την κυρία Διευθύντρια του ΕΦΚΑ Καλαμάτας, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, αγαπητοί προσκεκλημένοι. Βρισκόμαστε και πάλι μπροστά σε μια νέα αφετηρία, την πρώην λίγων ημερών έναρξη του νέου δικαστικού έτους. Η έναρξη της νέας δικαστικής χρονιάς ταυτίζεται με τις αλλαγές που επιφέρει ο νέος δικαστικός χάρτης. Ως γνωστό, με το νέο δικαστικό χάρτη, το εφετείο Καλαμάτας ενδυναμώνεται, αφού πλέον στην αρμοδιότητά του υπάγονται υποθέσεις του πρωτοδικείου Σπάρτης, το δε πρώην ειρηνοδικείο Πύλου έχει αναβαθμιστεί σε περιφερειακό πρωτοδικείο. Όλα τα νομοσχέδια οραματίζονται και την ταχύτητα στην απορμή της δικαιοσύνης, ωστόσο κάθε νομοθέτημα μέχρι σήμερα φέρνει τα αντίθετα αποτελέσματα, με αποτέλεσμα πολίτης που προσφέρει στη δικαιοσύνη να περιμένει για χρόνια. Σχετικά με το νέο δικαστικό χάρτη, είναι μια μεγάλη τομή στην απορμή της δικαιοσύνης, πριν όμως πολλά πράγματα έγιναν εκ προχείου. Βέβαια, το πρωτοδικείο Μεσσηνίας και όχι πλέον το πρωτοδικείο Καλαμάτας είναι ένα πανίσχυρο πρωτοδικείο. Καταργήθηκαν όλα τα ειρηνοδικεία και οι ειρηνοδίκες θα ενεργούν πλέον ως πρωτοδίκες. Η προϊσταμένη του πρωτοδικείου Μεσσηνίας έχει χαράσει το πρόγραμμα εκδίκασης των υποθέσεων ώστε κανείς πολίτης να μην ερηνοδικαστεί. Είναι βέβαιο ότι στην αρχή εφαρμογής του νέου δικαστικού χάρτη, ειδικά οι δικαστές του πρώτου βαθμού θα αντιμετωπίσουν τις δυσχέρειες προσαρμογής του νέου δικαστικού χάρτη και της ενοποίησης του πρώτου βαθμού δικαιοδοσίας. Είμαι βέβαιος ότι οι δικαστές μας έχουν τη νομική επάρκεια, τη διάθεση και τη δύναμη να ανταποκριθούν στα νέα τους καθήκοντα
και με πνεύμα συνεργασίας, το οποίο επιδεικνύει η νέα Διευθύνουσα και Πρόεδρος Προδοτικών Μεσσηνίας, τόσο με το Δικαιωτικό Σύλλογο Καλαμάτας, καθώς και με τους δικαστικούς υπαλλήλους, θα διασφαλιστεί η ομαλή λειτουργία της δικαιοσύνης. Το έργο της νέας Διευθύνουσας του Προδοτικού Μεσσηνίας είναι δύσκολο και επίπονο. Απαιτεί υπερπροσπάθεια και αφοσίωση, όμως είμαι σίγουρος ότι τα μέχρι τώρα δείγματα γραφής της ότι θα ανταποκριθεί επάξια. Η 16η Σεπτεμβρίου 2024 σηματοδότησε την έναρξη εφαρμογής του νέου δικαστικού χάρτη μια μεταρρύθμιση που υποτίθεται ότι θα επιταχύνει την απονομή της δικαιοσύνης. Πολύ φοβάμαι ότι η πραγματικότητα θα αποδειχθεί πολύ διαφορετική από τις υποσχέσεις. Καμία επιτάχυνση στη δικαιοσύνη δεν μπορεί να γίνει αν δεν βελτιωθεί η υλικοτεχνική υποδομή και κυρίως δεν καλυφθούν τα τεράστια κενά των οργανικών θέσεων των δικαστικών υπαλλήλων, αλλά και των δικαστικών λειτουργών. Ενδεικτικά και μόνο αναφέρω ότι στο παράλληλο πρωτοδικείο Κυπαρισίας έχουν μείνει σήμερα ελάχιστοι υπάλληλοι και η εισαγγελία πρωτοδικών Καλαμάτας βρίσκεται στα όρια της και η λειτουργία της βασίζεται αποκλειστικά και μόνο στο φιλότιμο και στην υπερπροσπάθεια των ελαχίστων δικαστικών υπαλλήλων. Η δικαιοσύνη, παρά τα προβλήματα, τις αστοχίες και τα λάθη της, τα οποία οπωσδήποτε πρέπει να αντιμετωπίσουμε, πρέπει να αποδείξει με έργα, δηλαδή με τις αποφάσεις και τις θεσμικές ενέργειες, ότι αποτελεί προπήρχο της δημοκρατίας. Κυρίες και κύριοι δικαστές, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, εύχομαι σε όλους σας υγεία, προσωπική και οικογενειακή ευτυχία, ώστε μαζί με τους άμεσους συνεργάτες όλων μας και των δικαστών και των δικηγόρων, τους δικαστικούς υπαλλήλους, προς τους οποίους απευθύνω τις ίδιες ευχές, να συνεχίσουμε και στη διάρκεια αυτής της δικαστικής χρονιάς με πνεύμα σύμπνοιας, αλληλοκατανόησης, αλληλοεκτίμησης και αλλοσεβασμού να ανταποκρινόμαστε σε απαιτήσεις του υψηλού μας λειτουργήματος. Ευχαριστώ όλους σας για τη σημερινή σας παρουσία και στο τέλος ξέχασα να πω να απευθύνω και χαιρετισμούς στην εκδήλωσή μας ο πρόεδρος του Δικηγορικού Συλλόγου Σπάρτης, ο Γιάννης Νικολόπουλος, άνθρωπος ο οποίος έβαλε πλάτη για τη μεταφορά του πρωτοδικείου Σπάρτης στο εφετείο Καλαμάτας. Καλή δικαστική χρονιά. Θα δώσω το λόγο. Πρόεδρος Εθνών Καλαμάτας, τον κύριο Καράλαμπο Μαυρίδη, δικαστής ο οποίος έβαλε πλάτη με τις δυνάμεις του και με την ιδιότητα που είχε αντιπρόεδρος ενός δικαστών και εισαγγελέων στην ενίσχυση του εφετείου Καλαμάτας. Έβαλε ένα σημαντικό βράβο σε ένα σημαντικό λιθαράκι ο πρόεδρος εδώ που έχουμε. Σεβασμιότατε, κυρίες και κύριοι, αναφέρομαι στην προσφώνηση του κυρίου Προέδρου του Δικηγορικού Συλλόγου Καλαμάτας, για να μην σας κουράζω. Έχω την τιμή και τη χαρά να παρίσταμαι για τρίτη χρονιά στον ετήσιο αγιασμό ενώπιση του νέου δικαστικού έτους του Δικαστηρίου της Καλαμάτας, τον οποίο συνδιοργανώνουμε από κοινού με το Δικηγορικό Σύλλογο Καλαμάτας. Η φετινή δικαστική χρονιά, ενώπιση και των κοσμογονικών αλλαγών, όπως ανέφερε ο κ. Πρόεδρος με το νέο δικαστικό χάρτη, που έχουν επέλθει κυρίως στον πρώτο βαθμό της δικαιοσύνης, προϊονίζεται εξαιρετικά δύσκολη. Πλην όμως, σας διαβεβαιώνω κατηγορηματικά ότι όλοι μας, δικαστικοί λειτουργοί και γραμματείς, έχοντας την αμέριστη όπως πάντα ροχή των δικηγόρων, θα καταφέρουμε να φέρουμε εις πέρα στο δύσκολο έργο που έχουμε μπροστά μας. Να είστε βέβαιοι ότι η δικαιοσύνη, ως πυλώνας της δημοκρατίας, όπως έχω πει στο παρελθόν, σε προηγούμενη ομιλία μου, θα σταθεί στο ύψος των περιστάσεων, χωρίς να υπολογίζει μόχθο και δυσκολίες. Καλωσορίζουμε στην οικογένειά μας το πρωτοδικείο και την εισαγγελία του Δικηγορικού Συλλόγου Σπάρτης. Τέλος, εύχομαι σε όλες και όλους καλή δικαστική χρονιά, υγεία, ευτυχία και θεία ευλογία. Σας ευχαριστώ πολύ. Την οποία η παλαιότερη δικηγόρη, την θυμόμαστε, έχει υπηρετήσει εδώ στην Εισαγγελία Πρωτοδικών Καλαμάτας, ως διευθύνουσα της Εισαγγελίας Πρωτοδικών Καλαμάτας. Κύριε Στέκελε. Σας ευχαριστήσω και εγώ για το καλωσόρισμα. Χαίρομαι πολύ που επιστρέφω στην όμορφη Καλαμάτα, την οποία τη βρήκα πιο όμορφη από την άφησα. Πραγματικά εντυπωσιάστηκα από την ανάπτυξη της πόλης, την οποία τη θυμόμουν λίγο διαφορετικά. Να σας ευχηθώ καλό δικαστικό έτος. Δημιουργικό, με αντοχές, νομίζω ότι πρώτα απ' όλα με τη βοήθεια του Θεού, αλλά και με καλή μεταξύ μας συνεργασία, μπορούμε να καταφέρουμε πολλά πράγματα για την απονομή της δικαιοσύνης στο μέγιστο δυνατόν. Έχει κάποιες προκλήσεις η ενοποίηση του πρώτου βαθμού δικαιοδοσίας, θα τις αντιμετωπίσουμε το πρώτο τώρα.
αλλά με καλή διάθεση νομίζω ότι όλα τα θέματα σύντομα θα λυθούν. Οι νέες προκλήσεις, εφόσον έχουμε έτσι την καλή μεταξύ μας συνεργασία, θα αντιμετωπιστούν γρήγορα. Ευχαριστώ και πάλι για το καλωσόρισμα. Καλή δικαστική χρονιά με αντοχές, υγεία και δημιουργικότητα. Διευθύνωσα το πρωτοδικείο Πεσσινίας, θα μας πει δύο λόγια. Κυρία Σαγγελάς, πρωτοδικείο Καλαμάτας, όχι. Θα είπε ο κύριος Σαγγελάς, θα δώσω το λόγο στον βουλευτή Πεσσινίας, καταρχήν τον κύριο Μέντο Πισωμάλη, για ένα σύντομο χαιρετισμό. Καλημέρα. Θα αναφερθώ και εγώ στις προσφωνήσεις του Προέδρου, του Κώστα του Μαργέλη. Όχι για, μόνο για να μην σας κουράσω, αλλά γιατί δεν έχω το ταλέντο του να μην ξεχάσω κανέναν όπως το έκανε αυτός. Όπως είπε και ο Σεβασμιώδατος, δικαιοσύνη είναι θεμέλιο της δημοκρατίας. Εγώ θα πω ότι είναι το αποκούμπι του κάθε συμπολίτη μας, αυτού που ψάχνει το δίκαιο. Και αυτό πρέπει να έχουμε όλοι στο μυαλό μας, πολιτεία, δικαστές, δικηγόροι, όταν κυρίως οι δικαστές και οι δικηγόροι συλλειτουργούν για να αποδώσουν δικαιοσύνη. Άκουσα ότι θα είναι μια δύσκολη χρονιά, αυτό εκτίμησαν οι αγαπητοί δικαστές. Δεν το ξέρω, θα φανεί στην πράξη. Εμείς όταν νομοθετήσαμε το νέο δικαστικό χάρτη και το νέο δικαστικό σχηματισμό, τον οποίο ψήφισα, το έκανα γιατί θεωρώ ότι θα βελτιώσει πάρα πολύ τη δικαιοσύνη. Τους χρόνους απόδοσης δικαιοσύνης. Γιατί πέρα από την ποιότητα των αποφάσεων και ο χρόνος απόδοσης μιας απόφασης έχει τη σημασία του. Τι να το κάνει ο συνάδελφός μας αν δικαιωθεί μετά από 5 ή 6 χρόνια. Όσο πιο γρήγορα γίνει αυτό, τόσο πιο κοντά είμαστε στο να πούμε ότι η χώρα μας έχει καλή δικαιοσύνη. Αυτό θα δοκιμαστεί στην πράξη και όλοι εσείς αυτό θα υπηρετήσουμε. Σαφώς, στην πράξη θα δούμε αν υπάρχουν αστοχίες και πράγματα που πρέπει να διορθωθούν. Αυτή η κυβέρνηση, αν μη τι άλλο, έχει αποδείξει ότι δεν είναι δογματική και όπου χρειάζεται, αστοχίες τις διορθώνει και πράγματα τα βελτιώνει. Όπως έγινε πρόσφατα και με το νοσοκομείο Καλαμάτας ή και με την αναβάθμιση του νοσοκομείου και παρησίας που έπρεπε να γίνει χρόνια. Αποέδειξε η κυβέρνηση ότι δεν είναι δογματική, συζητάει και διορθώνει. Όπου λοιπόν χρειαστεί, πάλι εδώ θα είμαστε. Εγώ να ευχηθώ σε όλους σας, υγεία πάνω απ' όλα σε εσάς και τις οικογένειές σας, καλό έργο και εύχομαι ότι αυτός ο νέος δικαστικός σχηματισμός, ο νέος δικαστικός χάρτης, σύντομα θα φέρει αποτελέσματα που αν μη τι άλλο θα τα αναγνωρίσει η κοινωνία, ότι πλέον αρχίζει και ακόμα βελτιώνεται περισσότερο η δικαιοσύνη στη χώρα μας. Καλή χρονιά. Μέχρι να έρθει στο βήμα περικλείσματά σου, βουλευτή τη Δημοκρατία του Μαγνή Μεσημεία, ξέχασα να αναφέρω ότι σήμερα μα τιμάει με την παρουσία του Κωνσταντίνο Πλειοτόπουλο. Εισαγγελέα εφετών, έχει κοσμήσει πολλά χρόνια τα δικαστήρια εδώ τη Καλαμάτα, είναι αγαπητό σε όλου μα και μάλιστα τώρα έχει επιφορτιστεί με βαρύ φορτίο. Είναι νομίζω εισαγγελέα καταπολέμηση κατά διαφθορά, στην εισαγγελία καταπολέμηση διαφθορά από την Καλαμάτα. Κύριε Εισαγγελέα, ευχαριστούμε πολύ την παρουσία. Ευχαριστώ πολύ κύριε Πρόεδρε. Σεβασμιότατα, αναφέρομαι και εγώ στις προσφωνήσεις του Προέδρου, διαλόγους ταχύτητας. Είναι αλήθεια ότι βρισκόμαστε μπροστά σε μια μεγάλη πρόκληση. Μια μεταρρύθμιση τέτοιου μεγέθους στην χώρα μας, στην ελληνική δικαιοσύνη, έχει να γίνει εδώ και πάρα πολλά χρόνια, εδώ και δεκαετίες. Και είναι βέβαιο ότι αυτή η μεταρρύθμιση θα επιφέρει σημαντικές δυσκολίες. Τις αναφέρατε κι εσείς, αλλά κυρίως θα τις δούμε στην πράξη υλοποιώντας αυτό το μεγάλο σχέδιο. Θέλω να πω δύο πράγματα όμως, τα οποία είναι πολύ σημαντικά. Η Μεσσηνία, μετά από αυτή τη μεταρρύθμιση, βρίσκεται συνολικά ενισχυμένη. Γιατί πέρα από το εφετείο Καλαμάτας και το πρωτοδικείο Σπάρτης, το οποίο εντάχθηκε εκεί, την αναβάθμιση του ειρηνοδικείου πύλου σε περιφερειακό πρωτοδικείο, αλλά και την παραμονίστικη παρησία του παράλληλου πρωτοδικείου με την ίδια καθήλυν και χωρική αρμοδιότητα, δείξαμε με αυτόν τον τρόπο και τη μεγάλη σημασία που έχουμε εδώ στην περιοχή μας, στον νομό, για να επιτευχθεί αυτός ο στόχος, ο οποίος πλέον είναι εθνικός.
η επιτάχυνση της απονομής δικαιοσύνης, αλλά κυρίως η βελτίωση του αισθήματος της εμπιστοσύνης των πολιτών προς την πολιτεία και στην ελληνική δικαιοσύνη. Γιατί αυτός ο στόχος, για να μπορέσει να επιτευχθεί, χρειάζεται τη συνεργασία όλων. Των δικηγόρων, των δικαστικών λειτουργών, της πολιτείας και όλων των πολιτών. Για να μπορέσουμε σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα να έχουμε πετύχει αυτό το στόχο, όχι μόνο γιατί το οφείλουμε στη δημοκρατία μας, αλλά κυρίως γιατί βελτιώνουμε την καθημερινότητα των πολιτών, παίζει σημαντικό ρόλο στην τοπική μας οικονομία, φέρνει ανάπτυξη και βέβαια βελτιώνει, όπως είπα, την εμπιστοσύνη όλων μας προς την ελληνική δικαιοσύνη. Στο Υπουργείο ήδη λειτουργεί ειδική ομάδα η οποία επεξεργάζεται όλα τα προβλήματα τα οποία έχει δημιουργήσει η νέα μεταρρύθμιση. Έρχεται σε επικοινωνία με δικαστικούς λειτουργούς, με δικηγορικούς συλλόγους και είμαστε εδώ να βελτιώσουμε νομοθετικά ή με οποιονδήποτε άλλο τρόπο οτιδήποτε πρόβλημα δημιουργείται από την εφαρμογή αυτής της μεγάλης μεταρρύθμισης. Εύχομαι λοιπόν και εγώ από καρδιάς υγεία σε όλους σας, καλή δύναμη και καλή νέα δικαστική χρονιά. Θα καλέσω για σύντομο χαιρετισμό τον Περιφερειάρχη Μεσσηνίας, τον Σάθρο Αριστόπουλο, που θυμάμαι σας όπου. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Σεβασμιότατε, και το πρωτόκολλο που αναφέρθηκε ο Πρόεδρος, κυρίες και κύριοι, θέλω προσωπικά, αλλά και εκ μέρους του Περιφερειάρχη Δημήτρη Πτωχού, να μεταφέρω τις ευχές για μια καλή νέα δικαστική χρονιά και το σύνολο των εμπλεκομένων, η δικαστική λειτουργή, οι δικηγόροι, οι δικαστικοί υπάλληλοι να έχουν την καλύτερη δυνατή συνεργασία για να μπορέσουμε να απολαύουμε ως κοινωνία καλύτερη ποιότητα απονομής της δικαιοσύνης. Είναι πολύ σημαντικό αυτό, το είπε και ο Σεβασμιότατος, είναι πυλώνας της δημοκρατίας η δικαιοσύνη. Σε αυτήν λοιπόν αποβλέπουμε και προσδοκούμε τα καλύτερα των αποτελεσμάτων, ώστε και σε συνδυασμό με την τροποποίηση το νέο δικαστικό χάρτη να έχουμε πολύ καλύτερα αποτελέσματα. Καλή δικαστική χρονιά σε όλους. Επειδή με κοίταξε στα μάτια λίγο ακριβένα, ξέχασα να πω με αγάπη τον άνθρωπο ότι πας με την παρουσία της και λέει για να φέρει πρώτα στο νοσοκομείο Καλαμάτα στη Συνάδα προς αγάπη της όλου. Είναι δήμαρχα, κλείστε εδώ. Σεβασμιότατε, αξιότιμε κύριε Πρόεδρε Εκτών Καλαμάτας, αξιότιμοι κυρίες και κύριοι λειτουργοί της δικαιοσύνης, εισαγγελείς, δικαστές, κύριοι βουλευτές, κύριε Χρυσομάλη, κύριε Μαντά, κύριε Αντιπεριφερειάρχη, κύριε Πρόεδρε του Δικηγορικού Συλλόγου και αξιότιμο μέλη του Δικηγορικού Συλλόγου Καλαμάτας, κυρίες και κύριοι δικαστικοί υπάλληλοι που εργάζεστε για το πρωτοδικείο και το εφετείο, καταρχάς να ευχηθώ σε όλους σας να έχετε μια καλή χρονιά, δικαστική χρονιά, γεμάτη υγεία, τύχη, αλλά και δύναμη για να μπορέσετε να ανταπεξέλθετε στις δύσκολες προκλήσεις που έχει η δουλειά σας. Το νέο δικαστικό έτος, η δικαιοσύνη, αποτελεί τον απρογωνιαίο λίθο της δημοκρατίας μας. Απολαμβάνει την εμπιστοσύνη όλων μας, γιατί υπηρετεί τις αρχές και τις αξίες του κράτους δικαίου. Άλλωστε σε μια εποχή που τα πάντα κινούνται με ταχύτητα τους ρυθμούς, ο πυλώνας της δικαιοσύνης αποτελεί βασικό άξονα για κάθε κοινωνία που επιστά την πρόοδο και την ανάπτυξη. Με αυτά τα λίγα λόγια θέλω να ευχαριστήσω τον Πρόεδρο του Δικηγορικού Συλλόγου και τον Πρόεδρο Εφετών για την πρόσκληση, να πω ότι ως Δήμος Καλαμάτας είμαστε εδώ μέσα από παρεμβάσεις που πραγματοποιούμε για να μπορέσουμε να βελτιώσουμε την εικόνα της περιοχής, αλλά και να στηρίξουμε τις πρωτοβουλίες που έρχονται, κύριε Πρόεδρε, μέσα από τις περιοχές υποδομές ΑΕ για την ενεργειακή αναβάθμιση του δικαστικού μεγάλου. Καλή δικαστική χρονιά σε όλους. Εύχομαι και υγεία. Ευχαριστώ πολύ.